Βλάκας εδώ. Ξέχασα τα παγούρια. Ξέχασα τις ζώνες. Βλάκας. Έφτασα μάγκα μου. Πάμε. Να τους. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω μια διαδρομή που δεν την έχω ξανακάνει προφανώς. Είδα στο Wikiloc μια διαδρομή η οποία διασχίζει ένα τμήμα του Τισέο Όρους, αν το λέω σωστά. Ένα βουναλάκι το οποίο δεν είναι πολύ υψηλό, αλλά έχει πάρα πολύ όμορφη θέα, παίρνει απότομα υψομετρικά. Θα ξεκινήσω δηλαδή σχεδόν από το επίπεδο της θάλασσας και θα ανέβω γύρω στα 600 κάτι μέτρα μέσα σε λίγα χιλιόμετρα. Η προπόνησή μου σήμερα, γενικά το πρόγραμμα της προπόνησης είναι χαλαρό. Είναι γύρω στη 1,5 ώρα μετά τους αγώνες που έκανα μετά τον αγώνα που έκανα στον Όλυμπο, αλλά τώρα πάω περισσότερο λίγο με την ευκαιρία που είμαι εδώ να ανακαλύψω και ένα καινούριο μέρος. Από ό,τι το βλέπω, είναι πάρα πολύ όμορφο το βουνό, το βουναλάκι, και το μόνο έτσι λίγο που σκέφτομαι είναι η ζέστη και ο ήλιος, αλλά είναι αρκετά νωρίς, είναι 8 παρά, οπότε από εδώ λέει ξεκινάω. Τώρα το μονοπάτι δεν είναι πάρα πολύ ευδιάκριτο. Ευτυχώς όμως ακόμα έχω σκιά εδώ. Ξέρω. Πάμε και βλέπουμε. Σίγουρα θα έχει απότομα. Σίγουρα θα έχει απότομα υψομετρικά. Δεν ξέρω το μονοπάτι σε τι κατάσταση βρίσκεται. Στρίψτε ελαφρώς αριστερά. Άλλο μέρος σε 700 μέτρα. Φαίνεται πάντως ότι εκεί έχουν περάσει 5-6 μέρες από τον αγώνα στον Όλυμπο. Ακόμα δεν έχω αναπληρώσει, είναι αλήθεια. Σκάει και ο ήλιος τώρα. Εντάξει, ο σκοπός είναι να πάω στην κορυφή. Από εκεί, το σημάδι. Ωραίο λιβάδι. Από εδώ, να το, έχουμε σημάδι. Το θέμα με διαδρομές που δεν γνωρίζεις είναι ότι δεν ξέρεις ακριβώς πώς να διαχειριστείς, ρε παιδί μου, τις δυνάμεις σου. Εντάξει, τώρα μιλάμε για μια χαλαρή προπόνηση, έτσι, αλλά ξέρεις, όταν δεν την ξέρεις τη διαδρομή, είσαι και λίγο alert για το μέρος. Μπορεί να πεταχτεί κάτι μπροστά σου, ξέρω. Είσαι λίγο κάπως. Νομίζω το κατέβασμα θα είναι πιο ωραίο. Έχει κλείσει εδώ. Παιδιά, η θέα από πάνω πρέπει να είναι, δηλαδή, ωραίο.
Βλάκας εδώ. Ξέχασα τα παγούρια. Ξέχασα τις ζώνες. Βλάκας. Τρέχω σαν... Χτυπάνε όλα, κουδουνίζουν πάνω μου. Τώρα θέλει λίγο προσοχή στα σημάδια κάτω, μην πάρω κανένα λάθος δρόμο. Μπράβο στον μάγκα που το ανέβασε στο Wikiloc, γιατί είχε μια περιγραφή έτσι πολύ αναλυτική και είναι ακριβώς έτσι πως τα έλεγε. Ότι θα έχει κόκκινα marks, ότι πάνω το τερέν θέλει λίγο προσοχή γιατί οι πέτρες κουνούνται, ότι δεν είναι πολύ διάκριτα τα σημάδια από ένα σημείο και μετά, ότι είναι δύσκολο, εντάξει, για κάποιον ο οποίος κάνει προπονήσεις σε τέτοιες κλίσεις θα το βρει μέτριο προς δύσκολο. Δηλαδή εγώ το θεωρώ μέτριο, τεχνικό πολύ, σε κάποια σημεία δύσκολο λόγω κλίσης. Εντάξει, τα χιλιόμετρα δεν είναι πολλά, αλλά ναι, είναι ok. Πάλι καλά που ήρθα νωρίς, γιατί τώρα αυτό με πολύ ζέστη δεν θα έβγαινε. Και πρέπει να ανέβω εδώ, φαίνεται. Εδώ. Εντάξει. Προσοχή τώρα εκεί. Οπα. Μονοπάτι του Πηλίου. Οκ. Πάμε για το last push. Εδώ τι θέλει λίγο δίνα να ρίξεις, Εδώ λίγο χεράκι θέλει. Οπα. Δεν, ο Όλυμπος με τσάκισε ρε. Θέλω ξεκούραση. Οπα. Θέλει προσοχή τώρα εδώ. Είναι λίγο το τερέν. Μπορείς τώρα να πέσεις εδώ τώρα. Τι γάμισες. Ποιος άρεσε να σε μαζέψει τώρα. Εδώ που είμαι. Για να δούμε. Ωραία μάγκες. Έφτασα μάγκα μου. Μια ώρα ακριβώς. Όχι. Μακριά. Μακριά. Πολύ ωραία η φασούλα εδώ. Τώρα πρέπει να βρούμε το δρόμο για κάτω. Εντάξει, δεν θες να φύγεις μάγκες.
Το έβλεπα αυτό το βουνό κάθε φορά που ερχόμουν εδώ στη Μήλινα. Δεν μπορούσα όμως να φανταστώ ότι υπάρχει τρόπος να το ανέβεις. Αλλά ναι. Παιδιά, τώρα δεν είναι για πολλά τρεξίματα εδώ. Οι κουνιούνται οι πέτρες. Σκοτωθώ, θα γίνουμε viral. Εδώ. Για ένα βίντεο μπορεί να πεθάνουμε κιόλας. Σκοτωθούμε. Είμαι τώρα. Μαλάκα. Εντάξει, εδώ το τερέν δεν είναι εξηματικό σε καμία περίπτωση. Κουνιούνται οι πέτρες, μάγκες, και δεν είναι για να στέκεσαι. Δεν ξέρεις πού να πατήσεις. Να βρούμε λίγο από πού ανέβηκα τώρα. Εντάξει, εδώ είναι πολύ απότομη η κλίση, έτσι. Ίσως το ανέβασμα τελικά να είναι πιο εύκολο. Να πάω τώρα, δεν είναι? Κουνιούνται οι πέτρες. Δεν προσφέρεται για πάρα πολύ τρέξιμο. Θέλει προσοχή, ειδικά στο κατέβασμα. Λίγο τρέξιμο θα κάνω. Στο τέλος της διαδρομής. Ωραία είναι εδώ. Ό,τι ανέβηκα δηλαδή, τώρα το κατεβαίνω. Ωραία. Πολύ ωραία διαδρομή. Ωραία. Τέλος. Χαλαρό βλογκάκι εδώ μου κεφάλα. Τι σκηνή είναι αυτό, ρε Μπούστη? Σίγουρα κολυμπάει.